Γεια σου Πινελόπη. Τι κάνεις? Γεια σου Μίνα μου. Ωραίο καιρό έχετε. Γεια σου Κατερίνα. Γεια σου Κάτερ. Γεια σου Γεωργία, Βασιλική, Δημητρούλα. Τι κάνετε αγατέ? Γεια σου Δημητρούλα, καλά. Ω, γεια σου Λιτσάκι μου, τι κάνεις, πώς είσαι? Α, έχει τόσο καλό καιρό, που φάγατε στη βεράντα. Γεια σου Σιδώρα μου. Στη Φάδο, Εγώ κάνω κοτόπουλο, στήθος ριγανάτο. Για σήμερα. Πω, ψάρια, Γεια σου Ειρήνη μου. Α, παρείτσα, Βασιλική. Καλή όρεξη. Γεια σου Μερόπη μου, Ρεβέκα μου. Διαβάζεις τα μικρά, Άντε, καλό διάβασμα, Ειρηνάκη. Αύριο σχολείο, εμείς δεν έχουμε. Ευτυχώς. Κοτόπουλο με τραχανά, ωραίο και αυτό. Έτσι, Μερόπη μου. Άστα. Μπιφτέκια με πατάτες, ωραία. Γεια σου κυρία Ρούλα. Καλά, εσύ? Αμάν στα κάρβουνα, μην με λες τέτοια. Στα κάρβουνα και εδώ δεν μπορούμε. Μπορείς εδώ να ψήσεις, αλλά όχι στο σπίτι σου που είναι τα πάρκα, ξέρεις, εκεί έξω μπορείς να ψήσεις. Δηλαδή να κουβαλήσεις τη φουφού, την ψισταριά, τα κρέατα και να κάνεις πικνίκ. Οι Τούρκοι έτσι κάνουν εδώ. Γεια σου Λένη. Χαλβάσι μυγδαλένιο, Τι ωραία. Ναι, μετά θες και το γλυκάκι σου. Και το γλυκάκι θες μετά. Ναι, Λιτσάκι, δουλεύει, κάνει το μηχανικό σήμερα. Κάνει το μηχανικό, παιδιά, σήμερα. Πέρα από τα άλλα, ξέρει και με τα αυτοκίνητα, μηχανικός αυτοκινήτων. Με αμύγδαλα, έτσι ο σύζυγος το ζητάει. Α, τέλεια, με αμύγδαλα μ' αρέσει και εμένα. Γεια σου Δεσποινάκι μου, από το μαγαζί, καλό μεσημέρι, καλό κουράγιο να έχεις. Α, κολοκυθόπιτα, γλυκιά κολοκυθόπιτα ή... Γεια σου Ρώσα. Γλυκιά ή αλμυρή κολοκυθόπιτα? Ναι, Δημητρούλα μου. Σταφίδες, Ναι, η αλήθεια είναι αυτή, καταπιάνεται μόνος του και ό,τι έχει μάθει μόνος του τα έχει κάνει.
υδραυλικά, ηλεκτρολογικά, ό,τι θέλεις. Αλμυρί, έτσι λιτσάκι. Ναι, ξέρει απ' όλα. Αυτό είναι καλό. Οπότε μαστόρους δεν χρειαζόμαστε. Είναι μεγάλο προσώνο ο άντρας του σπιτιού να ξέρει να φτιάχνει πράγματα μέσα στο σπίτι. Καλά, εντάξει, στην Ελλάδα μπορείς να βρεις κιόλας μαστόρους. Εδώ είναι δύσκολα. Αλμυρί, Νομίζω έχω φάει γλυκιά εγώ, αλμυρί δεν έχω φάει. Δεν θυμάμαι. Γεια σου Μαρία μου, καλή Κυριακή αγάπη μου. Τι κάνεις, φάγατε? Και τι φάγατε ή μαγειρεύεις? Όχι Συντόρα μου, περιμένω τα ντουλάπια να γίνουν και να βάλω τις κουρτίνες. Γεια σου Νίκο. Αλήθεια Δημητρούλη, αύριο άσε και όχι μόνο. Α, Σολομό, ωραία. Ο Σολομός. Γιάννη και εσύ. Οπότε, πρόκοψε το σπίτι μας. Πώς λέγεται η παροιμία? Σπίτι δίχως Γιάννη. Δεν τη θυμάμαι την παροιμία πώς τη λένε. Εντάξει, υπάρχουν και άλλα ονόματα που είναι... Μια χαρά κάνουν δουλειές στο σπίτι. Γεια σου Έλενα μου, σπίτι δίχως Γιάννη προκοπή δεν κάνει. Άνα μπράβο, ναι. Αγνή, ναι. Γεια σου Εύα. Αλλά δεν ξέρω. Τώρα θα γίνει και ταξίδι, θα γίνουν και τα ντουλάπια. Τι να σε πω. Πάντως πρέπει να γίνουν τα ντουλάπια γιατί δεν παλεύεται η κατάσταση. Εχθές έσπασα αυτό που είχα το πιπέρι και το άλεθα. Το πιπέρι τους κόκκους και δεν γίνεται. Πρέπει να μπουν ντουλάπια. Δεν γίνεται. Όχι, δεν σε θυμάμαι. Για θύμισέ μου Νίκο να δούμε τι θα κάνουμε μαζί σου. Πού να θυμάμαι, μπαίνει πάρα πολλοί κόσμος. Άνα μπράβο, αυτό το ξέρω Δημητρούλα, 45 Γιάννηδες ενός κοκόρου γνώση. Ναι, το ξέρω και αυτό. Καλησπέρα, καλό μεσημέρι.
Έλα δεσποινάκι μου, ορίστε. Να σε φιλέψω. Θα κάνω πατάτες τηγανιτές και κοτόπουλο στήθος ριγανάτο. Δεν ξέρω, Λιτσάκι, δεν θυμάμαι. Δεν μας λέει. Γιατί είπα να δω τι θα κάνω μαζί σου. Άμα είναι μικρό θα το μπλοκάρω. Είσαι ο Λευτέρης ή η γυναίκα του Λευτέρη? Που είχες γενέθλια. Δεν ξέρω. Πώς χρονών είσαι? Πολύχρονος να είσαι. Δεν θυμάμαι, παιδιά, γενικότερα πέρα από την πλάκα. Μάλλον μικρό παιδί, 11 χρονών, ωραία. Ή θα φύγεις ή θα σε μπλοκάρω, αγάπη μου. Τώρα εδώ είμαστε εμείς μεγάλες γυναίκες. Μιλάμε για τα μαγειρέματα, για τα τέτοια. Τι δουλειά έχεις να είσαι εσύ εδώ? Εσύ πρέπει να πας να παίξεις έξω. Έχετε τόσο καλό καιρό στην Ελλάδα. Αχ, Λιτσάκι, δεν θυμάμαι καθόλου εγώ, πουλάκι μου, καθόλου. Τώρα τι μιλάμε, να κλείσω το live. Δεν θυμάμαι ποιος μπαίνει, ποιος δεν μπαίνει. Δεν θυμάμαι καθόλου. Καθόλου όμως. Γιατί πάρα πολλοί μπαίνουν. Εσύ τι είσαι, Λευτέρης ή Λευτερίτσα? Για να ξέρω πώς θα φέρνει σε σένα. Γεια σου, Μαρία. Α, ναι, το Λιτσάκι τα θυμάται. Εγώ δεν θυμάμαι τίποτα, παιδιά. Και μουστάρδα και μέλι, Α, Λευτέρης είσαι. Οπότε, Λευτεράκι, πρόσεξε πως μιλάς, γιατί εδώ είμαστε μαμάδες, γιαγιάδες, εγγόνια. Η μαμά σου δεν σε έφτιαξε, Λευτέρη, να φας? Προφανώς είσαι μεγάλος άντρας, έτσι. Λευτεράκι. Αλλιώς μιλάς τώρα σε ένα ανήλικο, αλλιώς μιλάς σε ένα ενήλικο. Έτσι συμφωνείς? Και χυμό πορτοκάλι, όχι, θα μου τα πετάξουν στο κεφάλι, δεσποινάκι, πέρα από μουστάρδα. Και ξέχασα να πάρω και χθες μουστάρδα. Με πήρε τα μυαλά ο Γιάννης. Α, 42 είσαι, εντάξει. Να φανταστώ μόνος σου μένεις. Δεν ξέρεις να μαγειρεύεις? Εμένα ο άντρας μου ξέρει να μαγειρεύει. Και έτσι που λες, δεσποινάκι, θα μου τα πετάξουν στο κεφάλι. Τι μέλι να βάλω, θα με πούν. Γενικότερα με τα καινούργια δεν πολύ αρέσκονται. Να το πω έτσι. Ναι. Δεν το διακινδυνεύω γιατί δεν έχω βγάλει τίποτα άλλο έξω. Μόνο μουστάρδα θα βάλω. Εγώ βάζω πιπεριές και δεν τις θέλουνε. Τα παιδιά δεν τις θέλουν, έτσι. Μπλιάχ, λέει. Τι μπλιάχ, βρε, τους λέω. Εμένα είναι κάτι γλυκό και τέτοιο. Γεια σου, Ελληνάκι μου. Δεν... γενικότερα τα γλυκά φαγητά, να σου το πω έτσι, δεν τους γουστάρω. Κάνε άλλη φορά λίγο να δοκιμάσεις, ναι, δεσποινάκι μου. Έχεις σήμερα κόσμο το μαγαζί, δεσποινάκι? Να βάλεις και λεμόνι και πορτοκάλι για να είναι γλυκόξινο. Λεμόνι βάζω. Λεμόνι βάζω. Τώρα πορτοκάλι δεν έχω, μανταρίνι έχω. Γεια σου, σοφάκι μου. Για περπάτημα, αχ, τι ωραία. Εντάξει, σχετικά δεν ξέρω κατά εκεί κάτω στο Τουκάρδι τι καιρό κάνει. Εδώ έχει συννεφιά, αλλά είναι καλός ο καιρός. Μπορείς να βγεις για περπάτημα έξω.
2 ώρες, ωραία είναι να περπατάς και εμένα μ' αρέσει. Το απόγευμα βγαίνουνε, ούτε ξέρω εγώ μετά το φαΐ, ας πούμε, να πούνε φάμε ένα γλυκάκι ρε παιδί μου, ή κοιμούνται, ξυπνάνε και έρχονται να πάρουν και με το καφεδάκι. Τώρα και το γλυκό δέσποινα μου, εμείς σε δίαιτα 29 Δεκάτου κάνουμε χειρουργείο. Μερικά πράγματα να τρώω. Α, με το καλό το χειρουργείο, Μαρία μου. Γεια σου. Σήμερα σοφάκι θα κάνω πατάτες τηγανιτές με πήρα κοτόπουλο και θα το κάνω στήθος και το κάνω λεμονάτο. Ελενάκι μου, θα ταλαιπωρηθείς πουλάκι μου. Εσύ ξέρεις, Ελενάκη. Αχ, Ελενάκη, με τα τρένα και τις καθυστερήσεις που έχει η Γερμανία, ξανασκέψου το χαμός γίνεται. Ναι, και εδώ παρόλο που έχουμε ένα τρένο, ας πούμε, που πάει στο Braunschweig, είναι οι καθυστερήσεις μεγάλες. Εγώ σας είπα για το ελληνικό σχολείο, 1,5 ώρα να πάω, που είναι 20 χιλιόμετρα μακριά μου. Το τραχανά μην το πετάξεις, την κάνεις εμένα. Τραχανά. Ναι, θα σου ζεστάνω. Όχι, όχι τώρα. Ναι, αλλά δεν θα φας φαγητό που κάνουμε το πουλάκι. Απλά το κουπολάκι. Ε? Μόνο το
και από τα δύο. Εντάξει. Μετά λένε για τα τρένα της Ελλάδας. Όχι, όχι, και εδώ έχει. Παντού τα πάντα είναι, Λιτσάκι μου, το έχω ξαναπεί στο live, είναι παντού τα πάντα. Ωραία να βράσει και αυτό. Ναι, έχει χαλάσει όλη η Γερμανία. Γεια σου Μαργαρίτα. Όχι, δεν βγαίνουν τα παιδιά με τους φίλους τους. Δεν θέλουν να βγουνε γιατί εδώ... Λυπάμαι που θα το πω, τα παιδιά είναι πάρα πολύ... δεν μου έρχεται η λέξη. Και δεν γουστάρουν έτσι, δεν είναι μαθημένα τα δικά μου τα παιδιά έτσι, καπνίζουν, τέτοια πράγματα. Στο σχολείο έχουν φίλους, καλά εντάξει το μικρό για να βγει δεν, η κόρη μου επίσης δεν ξέρω αν βγαίνουν οι φίλες της, αλλά είναι και η κουλτούρα τους τέτοια, ας πούμε, είναι πολύ αυστηροί οι γονείς. Ναι, Ελενάκη μου, αύριο καθόμαστε. Ας πούμε έτσι, 25 λεπτά έχει η Γεωργία μου, γεια σου αγάπη μου. Αλλά έτσι ας πούμε που μιλάμε και εγώ που πάω και βλέπω, δηλαδή που έχω πάει πολλές φορές στα σχολεία, είναι παραστρατικά, παιδιά. Σωστά το λέω. Οπότε δεν εμπιστεύονται. Και ούτε κι εγώ εμπιστεύομαι, να σου πω την αλήθεια. Ανεξέλεκτα, πάρα πολύ ανεξέλεκτα, είναι πάρα πολύ μιλάμε. Συνέβη, δεν ξέρω άμα σας το είπα, ένα περιστατικό στο μεσαίου του γιού μου, 12 χρονών τώρα που είναι, 13 κοντά. Παιδιά, το τι bullying γίνεται στο σχολείο αυτό, το ανοίξαν το κεφάλι πίσω, παιδιά. Παραβατικά, μπράβο. Το ανοίξαν το κεφάλι και επειδή τα δικά μου τα παιδιά τα έχω μεγαλώσει έτσι, βλέπουν και εμένα τι άνθρωπος είμαι κι εγώ, να βοηθάνε, να έχουν ευσυναίσθηση κτλ. Ο γιος μου πήγε, τον βοήθησε, έτσι πως καθόταν το παιδάκι, πήρε ο άλλος μία πέτρα και την πέταξε από πίσω από το κεφάλι και το άνοιξε το κεφάλι. Οι καθηγητές στην κοσμάρα τους ούτε να πάνε, το παιδί λέει μαμά ήταν τρομαγμένο γιατί το αίμα έτρεχε όλο από κάτω. Άνα μπράβο Αγνή μου, ναι. Έτρεχε όλο το αίμα από πίσω και ο δάσκαλος τον είπε μην ανησυχείς, λέει φωνάξε μας στενοφόρο λέει και θα έρθει το στενοφόρο. Ας πούμε και να μην νιώθεις καλά, στενοφόρο φωνάζουν αυτοί. Και ο γιος μου, ο ήταν τόσο τρομαγμένο, λέει, και πήγα να το βοηθήσω. Ούτε βρε, μια μακριά και αγαπημένα, Άννα, μπράβο. Ναι, Σοφία, γίνονται, τι να σου πω, καπνίζουν αυτό το ηλεκτρονικό, το τσιγάρο. Γεια σου Νίνα, γεια σου αγάπη μου, λέμε, με ρωτήσανε ρε παιδί μου, τα παιδιά βγαίνουν ας πούμε έξω να πάνε στο κέντρο και αυτά. Και τους λέω εγώ ότι όχι, δεν θέλουν να βγουν γιατί είναι παραβατικά τα παιδιά, ας πούμε, γενικότερα εκεί και οπότε και τα ίδια καταλαβαίνουν ότι δεν τα έχουν εμπιστοσύνη. Που ξέρω εγώ αν, πώς το λένε, αν δεν τις έχουν, δεν τα έχουν στημένη ρε παιδί μου. Όχι, Θεός φυλάξει, αλλά αν γινόταν κάτι τέτοιο, εγώ δεν λογαριάζω τίποτα, θα πήγαινα και θα τα άσπανα εκεί πέρα μέσα και πήγαινα στη φυλακή. Και που λες Νίνο, του ανοίξαν το κεφάλι του παιδιού και ο δάσκαλος δεν να πάρει ένα
Δεν γίνεται έτσι, μόνο λεκτικά στην Ελλάδα, τουλάχιστον εγώ στα δικά μας τα σχολεία, μόνο λεκτικά ήταν να σηκώσουν χέρι. Δεν ξέρω βέβαια τώρα στο Λύκειο αν γίνεται ή στο γυμνάσιο, ας πούμε, που ήταν κορίτσια, ας πούμε, η κόρη μου. Δεν ξέρω, αλλά τα βλέπεις δηλαδή με κάτι αλυσίδες, με πάνω τους του τύπου, ας πούμε, ο έξω από εδώ, τέτοια πράγματα, ρε παιδί μου. Παντού γίνονται, αλλά στην Ελλάδα δεν νομίζω να σε στείλει στο νοσοκομείο ο άλλος. Δεν νομίζω να συμβαίνει. Τουλάχιστον στη Θεσσαλονίκη που πηγαίναν τα παιδιά μου, δεν είχα ακούσει κάτι τέτοιο περιστατικό. Τι μπουνίδια πέφτουν, τι ξύλο, τι. Ήρθε ο μικρός, μου λέει, μαμά, ο μικρός στο μεταξύ βρίζει, τι να σας πω, τους έχει καταβρίσει στα ελληνικά και τι δεν τους λέει. Καλά κάνεις, παιδί μου, λέω. Λοιπόν, ήρθε ένας Τούρκος, ήταν τέλος πάντων από αυτές τις φυλές και τον είπαν ότι είναι Έλληνας, ας πούμε, ο γιος μου και λέει σουβλάκι, λέει, ή τζατζίκι. Και ο γιος μου αυθόρμητα, ο μικρός, λέει τζατζίκι και τον έφτισε, παιδιά, στο πρόσωπο. Δεν τον έδωσες δηλαδή ένα μπουνίδι, το λέω, τουλάχιστον πήγες πλήθηκες, ναι μαμά, λέει. Με έφτισε το τσογλάκι. Με έφτισε, λέει, και τι δεν τον είπα, λέει, καλά το έκας το τσογλάκι. Αυτόν, τέλος πάντων, είμαι αυθόρμητος, παιδί, δεν μπορώ να κλείσω το στόμα μου. Αν σε ξαναενοχλήσει, πετώντας θα έρθω. Τηλέφωνο θα με πάρεις, πετώντας θα έρθω, λέω, εκεί πέρα. Να ξέρεις, λέω. Να ξέρεις. Εγώ δεν χαμπαριάζω. Έτσι και τον μεσαίο μου, το γιο στην αρχή που του κάνανε μπούλικ, την κόρη μου δεν την έχουν πειράξει γιατί γενικότερα είναι ήσυχη, ρε παιδί μου, δεν έρχεται σε κόντρα, δεν προκαλεί. Ενώ τα αγόρια μου είναι λίγο ζουμπρουλούδικα. Αλλά όχι να σηκώσουν χέρι, απλώς, ας πούμε, να σε πει κάτι, ας πούμε, που δεν σ' αρέσει. Εφόσον τον έχουν πειράξει κιόλας, έτσι. Και του λέω, μα δεν αφήνει το κινητό. Βρε τι κινητό, ξεκινητό, θα πάρεις, λέω, τηλέφωνο και την ώρα θα πετάξω και θα έρθω και θα πάω και θα το ξεχέσω. Εγώ θα πάω και θα το σφαλιαρίσω εγώ τον έκανε μπούλικ, το σταμάτησε όμως, τον έβαλε ο γιος μου στη θέση του. Τώρα το μικρό δεν μου έχει πει κάτι πέρα από αυτό, δεν μου έχει πει τίποτα. Απλώς τον έφτιασε επειδή είπε, λέει, η τζατζίκη τι να πήγε σουβλάκι. Σουτζούκι, όχι σουβλάκι, σουτζούκι, έχουν και αυτοί σουτζούκι που τρώνε. Α, τα σουτζουκάκια που τρώμε εμείς, ρε παιδί μου. Γεια σου Μαρικάκι μου, το πήρα μονότερμα και δεν σε χαιρέτησα. Γεια σου Λιάννα μου. Τώρα είμαι αρκετά πίσω στα σχόλια. Τους την έχουν στημένη, Άννα, μπράβο. Επίσης και με τις κόρες μου, τις φίλες, με λέει κάποια πράγματα που δεν αρέσουν εμένα, ρε παιδί μου. Τέλος πάντων, τώρα τελευταία ένα κορίτσι, τώρα μιλάμε για 13 χρονών, έτσι, και έχει φίλο, 20 χρονών. Και της λέει, αυτό στο μεταξύ μένει στο Αμβούργο, και της λέει, Θεοδώρα, λέει, θα έρθεις, λέει, και εσύ, λέει, μαζί μου θα έρθει να με δύο φίλους μου. Και λέει, κόρη μου, όχι, λέει. Δεν έχω λόγο να έρθω. Πού ξέρω εγώ αυτός, ας πούμε, 20 χρονών με 13 χρόνια, τώρα δεν ξέρω να λέει και αλήθεια το παιδί, ας πούμε, γιατί παιδί είναι 13 χρονών. Οπότε γίνονται αυτά στο σχολείο. Δεν είναι καθόλου καλό σχολείο, αλλά δεν έχω άλλη εναλλακτική να τα πάρω από εκεί τα παιδιά, δηλαδή, και να τα πάω κάπου αλλού. Μετά είναι το γυμνάσιο που δεν μπορούν να πούν τα παιδιά μου εκεί, και μετά είναι ένα άλλο πάρα πολύ κατώτερο από αυτό που πάνε. Γεια σου, Λίνιδα, μάνα, έτσι μας πάρουν τον αέρα. Ναι, Μερόπη, εγώ δεν χαρίζω. Είναι εγκληματίες, από τις πολλές ελευθερίες που έχουν δεν σέβονται τίποτα. Μου λέει ο Νίκος, ένας συμμαθητής μου, προχθές, κάθε φορά, ρε παιδί μου, τα σχολάνε τα παιδιά, από τις 12 και 4, άμα είναι το 5ωρο, μέχρι το 6ωρο που είναι 1 και 5, πάντα μιλάω με τα παιδιά και τα 3 τηλεφωνικά. Και ο μεσαίος, ρε παιδί μου, ο γιος μου, κάθε Πέμπτη έχει 4ωρο και σχολάει 11 και. Δεν πήρε τηλέφωνο, λέω, για να πάρω, λέω, τηλέφωνο. Αλλά ευτυχώς είναι καλός φίλος αυτός και μένει ακριβώς πίσω από το σχολείο. Και του λέει, Νίκο, ρε παιδί μου, λέει, περνούσαμε από εκεί, μαμά, λέει, να, εδώ αυτό είναι το σπίτι μου, και ήταν, παιδιά, μια βιλάρα, λέει, μαμά, διόρφη, πολύ πλούσιοι. Θες, λέει, να μπεις, λέει, μέσα. Και μπήκε ο γιος μου μέσα.
Ήταν και η μαμά του, λέει, η μαμά λέει, και η αδερφή του, ο αδερφός του, δεν ξέρω τι. Λέω, κάθισα, του εξήγησα ότι δεν θα μπαίνεις. Ας πούμε, εντάξει, επειδή τον ξέρεις 2 χρόνια και ότι είναι καλός σου φίλος, ο άλλος δεν ξέρεις τι ας πούμε έχει στο μυαλό του. Επίσης δεν θα παίρνεις από κάπου κάτι, ρε παιδί μου, γιατί καταλαβαίνεις, του εξήγησα ομά, ρε παιδί μου, τους κινδύνους. Ένα άλλο πάλι παιδάκι, η μαμά παίρνει, λέει, 50 ευρώ, λέει, στο σχολείο, λέει. Τα έχουν πάρα πολύ ανεξέλεκτα, γιατί δουλεύουν πάρα πολλοί ώρες οι γονείς τους και είναι άστα να πάνε. Αλλά είναι εγκληματίες είναι εδώ τα παιδιά. Εγώ με τον άντρα μου πετύχαμε στον δρόμο να χτυπάνε ένα παιδί, ένα παιδί, άτομο και κανένα δεν σταματούσε και ο άντρας μου πάτησε κόρνα, σταμάτησε μπροστά τους και αφήσαν το παιδί, θα το είχαν κάνει ρημάτι στο ξέρω. Ναι! Μιλάς για το δημοτικό, τα παιδιά σου είναι γυμνάσιο. Και στο δημοτικό γίνονται, αλλά και στο γυμνάσιο γίνεται πολύ περισσότερο. Λιτσαίκι, δεν ξέρω, ο Τάκης τώρα 1,5 χρόνο μακριά από την Ελλάδα, δεν ξέρω, αλλά όσο ήταν τα παιδιά μου δεν είναι ξύλα και ξυλοδαρμή και τέτοια, δεν είχα ακούσει. Τα σχολεία είναι γεμάτα με ξένα, Σύρια, Αφγανιστέ, αμόρφωτε, τα Γερμανάκια είναι ήσυχα, όχι μην το λες ελπίδα. Αυτός που έκανε μπούλικ τον γιο μου ήταν Γερμανός, έβριζε εμένα. Ο Νίκος μεταξύ, όλα τα παιδιά μου με έχουν αδυναμία, αλλά ο Νίκος είναι ένα τσικ παραπάνω. Μόλις ακούει για μένα, τρελαίνεται, ρε παιδί μου, και τον έβαλε στη θέση του. Τώρα μαμά δεν με ενοχλεί, λέει άλλα παιδιά. Για τα άλλα δεν με νοιάζει, να σας πω την αλήθεια, γιατί είναι τέτοια. Τα θέλουν ο κόλος τους, ρε παιδί μου, είναι ανεξέλεκτα. Θέλει πολύ προσοχή, δέσμενε, ναι, να είναι επιφυλακτική μέχρι να εξοικειωθούν κι άλλο. Ναι. Δυστυχώς, δέσμενε, και εδώ γίνεται, μάλιστα, τα λένε και στις είδησεις, αλήθεια, ρε παιδιά. Δεν κοιτάω ειδήσεις. Τι σπίτια έχουν μεγαλώσει, πάρα πολύ ανεξέλεκτα. Είναι και στον δρόμο που πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ με τον Γιάννη κτλ. Τα βλέπουμε, είναι ανεξέλεκτα. Καπνίζουν, το παίζουν στυλ μάγκες και το ένα και το άλλο. Αλλά υπάρχουν και καλά παιδιά, ας πούμε, τουρκάλες, τέτοια που είναι με τις μαντήλες τους. Τα κοριτσάκια εννοώ, μικρής ηλικίας. Που ας πούμε είναι πιο συμμαζεμένα. Μόνο το τελευταίο χρόνο, αφού έχεις φύγει από την Ελλάδα, δείχνει τηλεόραση χωρίς να χτυπούνται μεταξύ τους με γλυκοφωνία. Αλήθεια, ρε Γεωργία, κατάλαβα. Ναι. Τον έφτισε, ναι. Τι να αναφέρει, καλέ, δεν τους ενδιαφέρει. Εδώ χάσαν τα χαρτιά, θα τους νοιάζει για τα παιδιά. Είναι πλήρης αδιάφοροι αυτοί οι άνθρωποι. Είναι... Δεν ξέρω, εγώ δηλαδή που τα ακούω, που είπε, ρε παιδί μου, ότι το παιδάκι έτρεχε από πίσω, λέει, το αίμα του μαμά και έτρεξα να το βοηθήσω. Εγώ μόνο που το άκουσα, μόνο που δεν έβαλα τα κλάματα, ρε παιδί μου, πώς να το πω. Το φτύσιμο παίρνει, λέει, μήνυση, αλήθεια, Νίνο. Κάτσε να το πω το μικρό, δεν μου ξαναείπε τέτοιο. Θα το κυνηγήσω τότε αν... Και μετά θα φας μηνυσάρα, δέσποινα που δεν φαντάζεσαι στο πιάνο του επιτεθεί σε αλήθεια. Και μένει το παιδί μου που θα το κάνω ζημιά, Νίνο. Δεν υπάρχει δυστυχώς καμιά τιμωρία ούτε για τους γονείς, ούτε για τα παιδιά. Ναι, ακούω αυτά που γίνονται και δεν μπορώ να το πιστέψω και εδώ γίνονται δυστυχώς αυτά τα παιδιά και τα μάτια μας. Ναι, Μαρικάκη μου. Όπου και να πας τα ίδια σκατά είναι και εμένα στο γυμνάσιο, τι νομίζεις, τα ίδια παντού. Και εκεί στο γυμνάσιο, Νίνο, Γεια σου, Θεοφάνη. Ναι, δεν έπρεπε να μπει, αλλά ξέρεις, παιδί, ενώ τους λέω, κάθε φορά τους λέω, πως έρχεται η στιγμή και τσουπ, που ξέρω εγώ τι είχε στο μυαλό του, ας πούμε, όχι, μαμά είναι καλός. Δεν μπορεί να είναι καλός, δεν λέω, μπορεί, ας πούμε, η μάνα του να ήταν σχιζοφρενή, να ήταν, ξέρω εγώ τι. Τις προάλλες αυτό άκουσα στην Ελλάδα με κάτι παιδιά στο σχολείο χτυπούσαν ένα στον άλλο. Έχουν αγριέψει και εκεί. Ποτέ να μην μπαίνει στα ξέστα σπίτι, κυκλοφορεί ανάμεσά τους με φωτοστέφανο, δεν φαντάζεσαι. Ναι, τον μάλωσα και δεν ξαναμπαίνει. Γεια σου, Μίμη μου, γεια σου, αγάπη μου. Εμένα, ο γιος μου, άμα πατήσει μερμήγκι, κλαίει και θέλει να ξομολογηθεί, έδινε μέχρι που έσπασε το δόντι του σε ένα κολόπεδο που έβρισε τη μάνα του και την είπε του δρόμου. Καλά έκανε ο γιος σου. Ναι, Νίνο. Σου
για να έχεις τα μισά, έτσι, Ελένη μου. Γεια σου, Αλεξάνδρ, τα μισά. Ναι, αγάπη μου, το κατάλαβα. Καλησπέρα, μην πεις γιατί έβαλα μαφία, κοπέλα είμαι και απλά έβαλα αυτό και πώς σας λένε. Ναι, εσένα πώς σε λένε. Μαφία, εμένα το λέει κάπου εκεί πάνω πώς με λένε. Όχι, δεν θα το αφήσω, Δεσποινάκη, αφού με είπε και ο Νίνο ότι γίνεται μήνυση, θα πάω και θα τους ξεχέσω. Γεια σου, Ιωάννα μου, καλά εσύ. Όχι, δεν τα αφήνω, γενικότερα δεν τα αφήνω εγώ τέτοια. Ας πούμε, μέχρι που είπα τότε στην αρχή που πήγαινε σχολείο μεγάλος ο γιος μου, θα πάω και θα το πιάσω εγώ το κολοπέδι. Γιατί ήταν βέρα Γερμανός ρε παιδί μου, αλλά ξέρεις, ρατσιστής. Αλλά ξέρεις τι, αυτά που κάνουν αυτά πάνε σε παιδάκια που τα επιτρέπουν, που τους παίρνει ρε παιδί μου να γίνεται όλο αυτό. Γεια σου Ματούλα. Αυτά θέλουν άμεση αντίδραση. Το κόβεις από τη ρίζα. Ναι, ναι. Έτσι, ευτυχώς ο Νίκος, Μαργαρίτη, ευτυχώς ο Νίκος το έκοψε. Βέβαια δυσκολεύτηκε για να το κόψει, γιατί τον τζίγκλιζε. Ναι, Νίνο, όχι, άμα μιλάμε, άμα γίνει κάτι χοντρό, δηλαδή να το ματώσουνε, να το κάνουνε. Το άλλο το χτυπούσαν λέει το κεφάλι λέει, στα κάγκελα, το πετούσανε μήλα, το φτύνανε, το κάνανε. Και πήγε ο γιος μου και το λένε μην ανακατεύεσαι, λέει, γιατί θα βρεις λέει, και εσύ λέει, τον πελάτη σου. Και του είπα βρε αγόρι μου, λέω, το ξέρω ότι σου είναι δύσκολο, αλλά μην πας να βοηθήσεις. Τώρα να λέω το παιδί μου, να μην πας να βοηθήσεις. Πού φτάσαμε, στο διευθυντή, Γενικότερα είναι λιγοσιάρικα τα παιδιά μου. Στεναχωριούνται ρε παιδί μου. Στο διευθυντή και εσείς κατά τίποτα δεν θα κάνουν διευθυντής. Εδώ χάσανε, Νίνο δεν ξέρω, δεν μπήκες. Χάσανε τα έγγραφα, λυπούνται, ναι. Χάσανε τα έγγραφα, τα χαρτιά για να τα στείλουν στο αρμόδιο γραφείο για να μας έχουν τα δωρεάν, τα γερμανικά. Τα χάσαν τα χαρτιά, ακούστε. Έτσι να μας αναγκάζουν να κάνουμε τα παιδιά μας ανέστητα για να μην μπλέξουνε, ναι ρε Νίνο, ναι. Και θα ανεχόμαστε αυτές τις συμπεριφορές, διαφωνώ. Ναι και εγώ, ας πούμε, Δεσποινάκι μου, δεν δέχομαι κάτι τέτοιο, αλλά βλέπεις, ας πούμε, ότι μετά σε πάνε διαδικαστικά και χρονοβόρα και θα ξοδέψεις δεν ξέρω εγώ πόσα λεφτά. Ναι, έτσι είναι το λιτσάκι μου, σε χτυπάνε, σε κάνουν, σε στέλνουν στο νοσοκομείο και δεν αντιδράει ο γονιός. Δεν ξέρω πώς είναι μαλωμένα αυτά. Επίσης, τα λένε τα παιδιά μου και τα δύο τα μεγάλα, καπνίζετε λέει εσείς. Μα γιατί λέει δεν καπνίζετε το ηλεκτρονικό τσιγάρο, μήπως λέει καπνίζετε λέει και δεν θες λέει να το μάθουμε ας πούμε. Δεν τα λγάμε αυτά τα τσιγάρα πραγματικά. Με παίρνει τηλέφωνο ο μεγάλος γιος μου, μπήκανε μέσα και είδανε ρε παιδί μου πώς λέγεται στα ελληνικά το τσιγάρο. Και έρχεται ας πούμε ένα κολοπέδι τέλος πάντων, Νίκολας τσιγαρέτα. Άντε ρε, από μέσα από έβριζα στα ελληνικά, φύγε από εδώ, δεν ξέρω εγώ το παιδί μου τι είναι και τι κάνει. Πρέπει μέσα στο σχολείο να ξέρεις τι είναι, να περάσει το οκτάωρο και να πάνε στο σπίτι τους, ναι Νίνο, ναι. Και δεν κάνουν τίποτα, τίποτα δεν κάνουν. Προχθές ήμουνα στο σχολείο και με βγάλαν τρελή. Μια είπανε, δεν τα έφερε λέει τα έγγραφα, στο μεταξύ τα έγγραφα τα χαθήκανε. Και μόνο για το ένα παιδί έχει πάει στο αρμόδιο γραφείο Νίνο. Τα άλλα δύο δηλαδή είναι δυνατόν να πήγαινα μόνο του ενός του παιδιού και τα άλλα να μην τα πήγαινα. Έτσι Δεσποινάκι, βέβαια. Πάρα πολύ βρώμικος. Γεια σου Ζήτσα μου. Δεσποινά, όταν θα φεύγουν τα παιδάκια σου για το σχολείο θα τα σταυρώνεις και θα προσεύχεσαι στην Παναγία να τα προστατεύει. Ναι, Γεωργία μου.
Αλλά ναι, είναι κολοσχολείο, αλλά δεν έχει. Μετά έχει πολύ κατώτερο από αυτό που πάνε, ρε παιδί μου, από τη μεσαία τάξη, να το πω. Και είναι μέχρι 10 τάξεις. Είναι, ας πούμε, έχουν ακόμα. Φταίνει οι δασκάλοι, ναι. Οι δασκάλοι φταίνε που γίνεται αυτό. Τους είπα, τουαλέτα δεν θα πηγαίνετε, γιατί η τουαλέτα είναι έξω, να αλλάξει, δεν έχει αγάπη μου, μετά είναι πάρα πολύ μακριά. Πού να πηγαίνουνε. Γεια σου Ελένη μου. Οι τουαλέτες είναι έξω, τα μεγάλα δεν πάνε ούτε καν. Ο μικρός όμως δεν κρατιέται, αλλά αναγκαστικά έμαθε να κρατιέται και μόλις φτάνει στο σπίτι, γρήγορα τουαλέτα να πάω, δεν μπορώ, λέει, θα τα κάνω λίγο πάνω μου, λέει. Τρέχα, λέω, γρήγορα, λέω, γιατί μπορεί να σε κλείσουν και στην τουαλέτα, αυτά χαμένα είναι αυτά. Εδώ, Λίτσα, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, να σου πω ότι υπάρχει αδιαφορία, εμένα η κόρη μου τρώει bullying από την ίδια της δασκάλα. Σωστό και αυτό, και οι δάσκαλοι κάνουν bullying τα παιδιά, και οι δάσκαλοι, και μεταξύ συναδέλφων, δάσκαλος προς δάσκαλος κάνει bullying. Ο περσινός δάσκαλος του γιού μου, το πάλεψε και τελικά μετά από 3,5 χρόνια, απλά παιδί και τελικά από 3,5 χρόνια, πρέπει να περιμένω να αλλάξει σχολείο. Και λέει, Νίκολας, λέει, θα φύγω, λέει, από αυτό το σχολείο, αυτός ήταν γεννημένος εδώ σε μια άλλη πόλη, αλλά πρέπει να ήταν Σύριος, Τούρκος, Ινδός, τέλος πάντων από αυτές τις χώρες, γιατί λέει, τρώω, λέει, bullying, λέει, από τους συναδέλφους μου και τον διώξανε. Θέλουν να είναι μόνο Γερμανοί, ας πούμε, ας πούμε, κατάλαβες, ρε παιδί μου, όλοι τους, δεν έχονται κανέναν ξένο. Το σπίτι φταίει πρωτίστως και μετά ο δάσκαλος του επιτρέπει τη συμπεριφορά από αυτά που ακούω, καταλαβαίνω ότι χάλασε και η Γερμανία. Κοίταξε, Ελενάκη μου, νομίζω ότι και παλιά θα ήταν αυτά και τα σχολεία, ρε παιδί μου. Δεν έχω λόγια ηλεκτρονικού, γιατί... Ναι, συμβαίνουν. Δυστυχώς. Όσο ζούσε η μανούλα μου που είχε πάει κάποια χρόνια Γερμανία, μας έλεγε πόσο οργανωμένα και τυπικά ήταν όλα εκεί. Γιατί έρχονται πάρα πολλοί μετανάστες και κοντά σε αυτούς, δηλαδή, ας πούμε, τους παραβατικούς, την τρώμε κι εμείς που λένε. Λίτσα, σε αυτή τη χώρα δεν βρίσκεις το δίκιο σου τόσο απλά, μόνο μεγάλα λόγια ακούμε. Ναι, Νίνο, το διαπιστώνω κι εγώ. Όταν πήγαμε στο γραφείο προχθές, Νίνο, πήγα μαζί με κοπέλα που γεννήθηκε εδώ, τα μιλάει άπτιστα τα γερμανικά κτλ. Και ήμουνα έτοιμη να τη δώσω μπουνίδι την γραμματεία. Μα είναι δυνατόν να με βγάζεις τρελή ότι δεν έχω πάει έγγραφα και μετά να το αλλάξει, γιατί είδε μέσα στο κομπιούτερ ότι μόνο η μία αίτηση προχώρησε, να πει ότι έφερε μόνο για το ένα παιδί. Μη ήρθε να την μπουκάρω, μια ήταν Βέρα Γερμανίδα, με μισό μάτι με κοιτάει αυτή, γιατί δεν ξέρω να μιλήσω. Με ήρθε να τη δώσω ένα μπουνίδι, τι να σου πω. Γεια σου, Ρινάκη μου. Δεν ξέρω αν είναι γονείς οι δάσκαλοι, προφανώς θα είναι, γιατί είναι μεσήλικες. Να κλείσω το μικρόφωνο να μου πεις. Κάμερα να κλείσω. Να πάω απέναντι. Ένα λεπτό λίγο, παιδιά, ναι, πάνω απέναντι. Έτσι κλείνει, καινούργιο είναι αυτό, ναι. Πότε και το φορέω, σε κανένα μισάωρο. Γιατί τόσο πολύ, είναι τώρα θα την γανίσω τις πατάτες, αγάπη μου. Ωραία, το κρέας. Έλα, δοκίμασε. Κάτσε να δω να έγινε πρώτα. Έγινε. Πήγατε γη για να ζήσουν πιο ανθρώπινα, όχι να καταστρέψουν την ψυχή τους. Δυστυχώς γίνονται εδώ στα σχολεία, δεν το ήξερα εγώ αυτό. Αν το ήξερα, όχι που λέμε μόνο για Ελλάδα, αυτοί έχουν πάντα δίκιο, έχουν φτιάξει νόμους που συμφέρουν αυτούς. Τώρα έχω ειδήσει σε ένα παιδί, χτύπησαν 7 νταΐδες στο προάβλιο του σχολείου. Στην Ελλάδα, Η
κόρη μου είναι δασκάλα σε γερμανικό, λέει τα σχολεία που έχει πολλούς ξένους είναι χειρότερα σε σχολεία με Γερμανούς, είναι πιο καλά και δεν είναι πάντα Γερμανοί. Ναι, Κάτερ μου. Και σε αυτό το σχολείο είναι πιο πολύ, ας πούμε, ξένοι παρά Γερμανοί. Κάνουμε το σταυρό μας, και κουλτούρα, ναι. Κάνουμε το σταυρό μας να τελειώσουν το σχολείο και να φύγουμε από αυτό το νταλγκά. Εδώ στην περιοχή μου, όχι Ελένη μου, δεν υπάρχει άλλο σχολείο. Δυστυχώς η Ελλάδα και πάλι η Ελλάδα παντού τα ίδια, είναι και χειρότερα γιατί να φύγουμε απλά για να κάνουμε χώρο, αλλά και οι λοιποί ρατσιστές. User, και στην Ελλάδα γίνονται αυτά. Άκουσες προηγουμένως τι γίνονται, απλώς σε μένα όσο ζούσα στην Ελλάδα δεν συνέβησαν, ας πούμε, στα δικά μου παιδιά ή δεν είχα ακούσει κάτι άλλο. Ισχύει και τα παιδιά μου τρώνε bullying, το λέει στον Κύριο και δεν κάνει τίποτα. Καλά ρε Νίκο, τώρα εσύ δεν είπες ότι είσαι 11 χρονών. Πουλάκι μου. Ακόμα θέλουν χρόνια. Αν τα ήξερες αυτά πιο πριν, θα ήθελες να πας Γερμανία, Δέσποινα. Τώρα δηλαδή, ας πούμε, που με κάνεις αυτή την ερώτηση, η πρώτη μου κουβέντα είναι όχι. Δεν θα ήθελα. Αλλά από την άλλη σκέφτεσαι ότι έτσι πως έχει γίνει η Ελλάδα οικονομικά, θα μου πεις θα θυσιάσεις τα παιδιά σου, εννοείται και όχι, αλλά θα προσπαθούσα να τα θωρακίσω τα παιδιά μου, ώστε να γίνουν σκληρότερα, να σου το πω έτσι, και να μην μπλέκονται σε τέτοια, ας πούμε, τρυπάκια, να σου το πω έτσι. Ναι, είναι έτσι, Ελενάκη. Είναι τι αρχές παίρνει το κάθε παιδί από την οικογένειά του. Υπάρχουν και καλά παιδιά. Ας πούμε αυτός ο φίλος που έχει τη βίλα σου που είναι πλούσιος και τα λοιπά, είναι πάρα πολύ καλό παιδί, δεν κάνει τέτοια. Δεν κάνει, ας πούμε, bullying σε άλλα παιδιά και τον είναι και καλό. Και έχει 2-3 φίλους καλούς ο γιος μου. Και τον αγαπάει, ας πούμε, και στον δρόμο που τον έχουν δει, ας πούμε, ξέρεις, τα χέρια δίνουν και τα τέτοια. Αλλά υπάρχουν και αυτά τα κολόπεδα που, ξέρεις, τώρα μάθανε, ας πούμε, και... Εσύ λίγο μικρό, θα σου πω κάτι.
δεν θα μεγαλώσω αγρίκο για να επιβιώσει στη ζούγκλα. Όταν μάθουν τη γλώσσα θα είναι όλα καλύτερα. Εννοείται. Αχ, ρε Νίκο. Αχ, τουλάχιστον μη συμμετέχεις, γιατί δεν είμαι χαζή να με κοροϊδεύεις, αγάπη μου. Στην Αμερική, ίσως σε άλλο κρατήδιο. Να πάμε σε άλλο κρατήδιο δεν γίνεται. Αλλά όταν μάθουν τη γλώσσα θα είναι καλύτερα, δεν το συζητώ. Δεν θα αλλάξω τον τρόπο που μεγαλώνει το παιδί μου. Ναι, όμως Λιτσάκη, σε αναγκάζουν. Τι θα κάνεις δηλαδή? Γεια σου Μαρία μου, ναι, έχει περίπου 1 ώρα. Επίσης σίγουρα εκεί θα κάνουν Ausbildung και θα βρουν αμέσως δουλειά στην Ελλάδα. Τι θα έκαναν? Θα δούλευαν σεζόν. Ναι, Αγνή μου, αυτό, ας πούμε τώρα από τη 10η τάξη, αν φτάσει δηλαδή η κόρη μου στη 10η τάξη, νομίζω είναι 2-3 φορές τη βδομάδα δουλεύεις και μετά πηγαίνεις κάνεις θεωρία. Κάπως έτσι μου τα είπε στο ελληνικό σχολείο η πρόεδρος που είναι Γερμανίδα, ντόπια ας πούμε. Τα δικά σου παιδιά έχουν πρόβλημα, τους κάνουν bullying? Όχι, μιλάμε για τα άλλα παιδιά, ζωή. Εμένα είχε ο γιος μου όταν πρωτοπήγε στο γυμνάσιο πέρσι, πρόπερσι που πήγε για 1 μήνα, μετά συνέχισε με την καινούργια χρονιά ένα διάστημα και του το κόψε, τον έβαλε στη θέση του. Η κόρη μου δεν είχε ποτέ και το μικρό δεν έχει, παρά μόνο αυτό το περιστατικό που έγινε και δεν τον ξαναενόχλησαν, γιατί όπως έλεγα και με διέκοψε μικρή, τώρα τα φιλαράκια αυτά τα καλά του Νίκου, του άλλου μου του γιου, έχουν μάθει ότι είναι ο αδερφός, ας πούμε, ο μικρός και τον ξέρουνε, ρε παιδί μου, όχι τον έχουν υπό προστασία, πώς να το πω ρε παιδί μου, ξέρουν ότι είναι ο αδελφός του Νίκου, ρε παιδί μου. Και τον αγαπάνε δηλαδή και τον Αχιλλέα, ας πούμε, δίνουν τα χέρια, ξέρεις αυτά που κάνουν τα παιδάκια τα μικρά. Γεια σου Εύελιν. Ούτε θα βάλουμε τα παιδιά μας στη γυάλα γιατί η κοινωνία είναι σάκος, κάπως πρέπει να τα θωρακίσουμε, ναι. Είναι αναλόγως τι αρχές παίρνουν, ναι, Ελενάκη. Ναι, λέμε Μαρία ότι γενικότερα στα σχολεία... Έγινε Νίνο μου, φιλιά αγάπη μου, καλά να περάσεις. Λέμε ρε παιδί μου στο σχολείο ότι υπάρχει πάρα πολύ bullying και στη διπλανή τάξη του γιού μου του ανοίξαμε το κεφάλι. Έτσι ξεκίνησε. Αχ, πού είναι αυτό. Αν έτρωγαν τα δικά μου παιδιά bullying, τώρα δεν θα ήμασταν εδώ. Θα ήμουν σε καμιά φακή μέσα. Είναι να μην σου τύχει. Μη στεναχωριέσαι, έχουν πάρει καλές βάσεις από το σπίτι τα παιδιά σου και είναι σωστά θωρακισμένα, απλά πληγώνονται, ναι. Αλλά όχι, ξέρουν να τα βάζουν στη θέση τους. Μόνο. Έλα. Το κράσι είναι που έχουμε αλλάξει. Ναι, είναι έτοιμο, τώρα θα τηγανίσω αυτά. Okay. Εντάξει. Τώρα καίει αυτό, κάτσε εδώ τώρα. Άντε, πες. Τέτοιες πήρε, πρέπει να είναι γλυκοπατάτα. Για να δούμε. Ναι, μπορεί. Τέλος πάντων αυτό πήρα να δοκιμάσω. Γεια σου Μελινάκη, τι κάνεις, πώς πάει το σχολείο? Έχετε καινούργια δασκάλα? Γεια σου Κατερίνα. Τιμωρήθηκαν? Δεν ξέρω Ελένη, νομίζω πως όχι. Γιατί την άλλη μέρα το παιδάκι ήρθε στο σχολείο.
αλλά ούτε και να μεγαλώσουμε διαφορετικές αρχές από αυτές που θεωρώ εγώ σωστές, για να μην τρώει ξύλο. Πόσο λυπάμαι, δεν πρέπει να γίνονται αυτά ανάμεσα στα παιδιά, και όμως γίνονται. Κοίταξε, εδώ είναι μαθημένα αυτοί, έτσι είναι μαθημένοι. Καλά, τις προάλλες πάλι έτυχε να πάω. Στην αρχή που ξεκίνησε ο Αχιλλέας στην 5η τάξη, πήγαμε την επόμενη μέρα εμείς και ας πούμε τα άλλα είχαν ξεκινήσει την προηγουμένη. Μπροστά μου έτσι περπατούσε αμέριμνα το παιδάκι, ήρθε το άλλο, μπλαφ, το σμπρώχνει μια. Του λέω, Νάιν, λέω, όχι το λέω, με κοιτούσε έτσι το παιδάκι. Καλά, τι φταίει το άλλο το παιδάκι, δηλαδή περπατάει και εσύ πας και το σμπρώχνεις. Δεν πάμε καλά. Εγώ μαλώνω. Και στις κούνιες απέναντι τουρκαλάκια, δεν ξέρω τι είναι, στην αρχή τον πήραζαν τον Αχιλλέα και του φώναξα του μικρούλι, που στο μεταξύ πάει δημοτικό, πιο μικρό από το γιο μου και ένα τσιλιμπήθρας. Μια να τον δώσει ο μικρός, θα του κάνει φου, πέφτει κάτω. Και φοβάται τώρα. Τα λέει και η αδερφή του στον πατέρα, γιατί ξέρει αγγλικά ο πατέρας, και αν θα το συνέχιζε θα τον πήγαινε και θα τον έπιανε τον πατέρα. Πώς μεγαλώνετε τα παιδιά σας εσείς, με το να χτυπάει ο ένας τον άλλον? Γεια σου Βάγια μου. Πάρα πολύ σκληρά είναι. Έτσι κι αλλιώς πρέπει να μιλάμε με τα παιδιά μας και να τα θωρακίζουμε πως να φερθούν σε ανάλογες περιπτώσεις. Έτσι. Θα φέρε μου να στο ζεστάνει. Όλο θα το βάλει. Δεν είναι και πολύ. Όταν γίνεται, σε φωνάξω. Από 2,5 ώρα πήγαινε. Και έτσι που λέτε... Τι έγινε τώρα, δεν γράφεται. Θα το κλείσω. Ή τρώτε. Δεν νομίζω. Τι φαγητό, τώρα δεν κορίσα. Κάνω πατάτες τηγανιτές με κοτοπουλάκι λεμονάτο. Ναι, αδιάφοροι. Γενικότερα, σαν λαός είναι αδιάφορος, ας πούμε. Έτσι, Ματίνα, αυτό κάνω. Θέλουμε και το χρόνο μας να γράψουμε, ψυχή. Γεμιστά, ωραία τα γεμιστούλια. Φτιάχνω, ζωή μου, κοτόπουλο ριγανάτο. Και στην Ελλάδα, ναι, εγώ όταν χάσουμε μια θερμίδα πάμε να φάμε McDonald's. McDonald's, ωραία. Και στην Ελλάδα γινόντουσαν, αλλά όχι σε σημείο να σε δώσουν ξύλο ή να σε πάνε στο νοσοκομείο.
Έχουμε και τους μοντέρνους γονείς που δεν θέλουν να δημιουργήσουν ψυχολογικά προβλήματα στα παιδιά τους και τα μεγαλώνουν ανεξέλεκτα, ναι. Ο Γιάννης τι λέει για όλα αυτά. Οι Γερμανίδες καθηγήτες είναι πολύ ρατσίστες, ακόμα και στους Ελληνογερμανούς. Ναι, Ματίνο. Ο Γιάννης τίποτα, σε χτύπησαν θα χτυπήσεις. Ό,τι σε κάνουν λέει θα τα κάνεις λέει και εσύ. Εγώ πάλι είμαι πιο μαλακή, γιατί... Γεια σου Κέτη. Γιατί χτύπησες, μια χτύπησες δυο. Αυτό είναι φαύλος κύκλος. Και δεν θα τελειώσει ποτέ αυτό το μπιφ, ρε παιδί μου, να το πω έτσι. Οπότε λέω να προσπαθείτε, ρε παιδί μου, να μην φτάσετε στο σημείο να σηκώσετε χέρι, ρε παιδί μου. Με το στόμα δηλαδή, εκεί που γίνεται, ρε παιδί μου, εκεί που είναι εφικτό, με το στόμα, να τον δώσεις να καταλάβει τον άλλον με αυστηρό ύφος ότι δεν αστειεύομαι ρε παιδί μου και θα το κόψουν. Ας πούμε ο γιος μου ο Μεσαίος αυτό έκανε. Το Γερμανάκι που τον ενοχλούσε, έβριζε εμένα, έβριζε τον ίδιον, έβριζε και με τον τρόπο του δηλαδή ο γιος μου τον έκανε, τον έπιασε και μια-δυο-τρεις φορές από το γιακά ρε παιδί μου και το κόψε. Γιατί αν δώσεις ξύλο μια, δυο, τρεις και δεν ξέρω εγώ τι, αυτό γίνεται φαύλος κύκλος και δεν θα σταματήσει ποτέ. Ναι, έτσι. Προχθές μαχαιρώθηκαν 2 13 χρόνια. Όχι, δεν ακούω ειδήσεις. Το έχω πει, το έχω δηλώσει ότι δεν ακούω ειδήσεις στην Ελλάδα. Τι να ακούω, να ακούω αυτά και να στεναχωριέμαι. Δεν μπορώ. Εγώ σαν άνθρωπος είμαι πολύ λιγοσιάρα, πονόψυχη. Δεν μπορώ. Είμαι πολύ συγκίνητη στο TikTok, δηλαδή έτσι που βλέπω, εγώ κλαίω. Και έρχονται με βλέπουν τα παιδιά και τι έπαθες μαμά, τίποτα, ας πούμε είδα κάτι και έτσι αποφεύγω, δεν μπορώ, πάρα πολύ στεναχωριέμαι. Γεια σου Μαρία μου, παρακολουθώ Δέσποινα και μη γράφω συχνά, όμως στην Ελλάδα είναι πολύ χειρότερο. Έχω και εγώ εγγονό 15 χρονών και ανησυχώ με αυτά που βλέπουν καθημερινά. 11 χρονών έβγαλε μαχαίρι. Αλήθεια, Μαρία μου. Ωχ, μωρέ. Θοδώρα, έτοιμο, έλα. Δεν λέω εσένα, την αδερφή σου λέω. Εσύ θα περιμένεις τώρα, παιδί. Ναι, μπορεί να, όμως δεν είναι διαφορετικά. Αυτό λέει πατάτες γονείς. Πατάτες γονείς σου, αυτό γόρι μου. Ένα λεπτό, παιδιά. Ναι, όλα από το σπίτι, Μαρία, ξεκινάνε, όλα. Φαύλος κύκλος, αν δεν κάθεσαι να... Αλλά δεν θα κάθεσαι να το τρως και ξύλο συνέχεια, βέβαια. Για σου Χερσόνησο, πολύ σωστά τα λες, να δείξουν με τον τρόπο τους, με τα λόγια, ναι, γιατί ξύλο εσύ, μια ξύλο, δύο ξύλο, Παναγία μου. Εγώ γενικότερα δεν τα έχω μαθημένα τα παιδιά μου, ας πούμε. Δεν μ' αρέσει αυτή η τακτική, ρε παιδί μου, να είναι τσαμπουκαλάδες και να... Γιατί με το τσαμπουκά κανείς δεν πρόκοψε. Με το στόμα, ρε παιδί μου, και με τον τρόπο σου, γιατί μπορείς και με το ύφος σου, ρε παιδί μου, με τη στάση του σώματός σου να δείξεις αυστηρότητα, παρά, ας πούμε, να δώσεις ξύλο.
Γεια σου Χρυσάνη, μου καλησπέρα Δέσποινα και κορίτσια. Πικρή ιστορία, το πολύ καλά λέει ο Γιάννης, έτσι θα μαζευτούν. Τελειώνει Δέσποινα, μια, δύο, τρεις, δεν καταλαβαίνουν τι δεν τους περνάει, το κόβουν, όχι, ξύλο από την αρχή. Άνα, μπράβο, ναι. Δεν θα απαντάνε και θα φεύγουν κατευθείαν από τον καυγά μακριά. Αυτό κάνει η κόρη μου. Γενικότερα και στην Ελλάδα που ήτανε, που ας πούμε τι λέγανε, δεν βάφεσαι, δεν κάνεις, αυτά που είναι τα κοριτσάκια ρε παιδί μου, που βάφονται καλός ή κακός και καλά κάνουν, γιατί και εγώ στην ηλικία τους βαφόμουν ή να ντυθείς πρόκληση και αυτά, έφευγε η κόρη μου. Δηλαδή αυτό που κάνεις, τη λέω, είναι το καλύτερο. Είτε τη λέγανε από πίσω, είτε ας πούμε ντρέπεσαι ή δεν μιλάς ή δεν κάνεις, απ' το να έμπαινε, απ' το άλλο έβγαινε το κοριτσάκι μου. Έφευγε και μια, δύο, τρεις, πέντε, 10 βαρέθηκαν και την παρατήσανε. Το καλύτερο εμένα γι' αυτό κάνει η κόρη μου. Και γι' αυτό δεν έχει ενοχλήσει και κανείς σχεδόν. Απ' το ένα έμπαινε, απ' το άλλο έβγαινε, έτσι και στο δημοτικό. Δεν με νοιάζει, λέει, ας λένε τι θέλουνε. Μπράβο κοριτσάρα μου, τη λέω, έτσι. Όλα αυτά έρχονται απ' έξω από την Αμερική, ναι. Παρατημένα παιδιά από γονείς αποβλακωμένα στο διαδίκτυο, ναι, user. Ούτε εγώ πια βλέπω ειδήσεις γιατί συναχωριέμαι πολύ, τρέβομαι και θλίβομαι που έχει γίνει έτσι ο κόσμος. Γεια σου, Γεια Σοφία. Τα παιδιά μας είναι τα πάντα, ως μάνα έσχιζα βουνά για τα παιδιά μου, ως γιαγιά θα χαλάσω τον κόσμο για τα εγγόνια μου, πολύ μπουλή και στα ελληνικά σχολεία πρέπει να βάλουν μεγάλη επιτήρηση. Πού, δεν βάζουνε. Τα καλά των ξένων όμως δεν τα αντιγράφουμε ποτέ. Λοιπόν, εσύ. Εγώ είμαι της ίδιας άποψης με τον Γιάννη, ορισμένα παιδιά δεν καταλαβαίνουν γιατί έτσι είναι μαθημένα, δεν γίνεται να τις τρως. Δεν μας αφορά τι λένε από πίσω. Έφυγε λιτσάκι μου, έφυγε. Η ψυχική υγεία των παιδιών μετράει πάνω απ' όλα. Βέβαια. Γεια σου, Στέφη μου, τι κάνεις? Γεια σου, μαμ. Έχουν αγριέψει, δυστυχώς. Γεια σου, Μαρία μου. Και εσύ σκέφτεσαι να κάνεις χαλβαδάκι, Να κάνεις. Έλα, Νικολή. Αγορά. Έλα. Να τώρα γίνονται οι πατατούλες. Τι έπαθες? Εδώ πέρα. Πού? Είναι από χθες που πήγες στο αυτό. Πιάστηκε το ποδαράκι σου. Θα περάσει. Κατά τη γνώμη μου το να δώσεις πίσω ξύλο είναι το πιο εύκολο. Η γλώσσα, μπράβο, αυτό ήθελα να πω, Χερσόνησε. Η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Τα παιδιά πρέπει να πάνε χαρούμενα στο σχολείο, ενδυναμώνουμε πάτε την αυτοπεποίθησή τους και τότε υπήρχαν. Απλά τώρα είναι το διαδίκτυο και τα βλέπουμε. Ναι, σίγουρα. Έλα, Μάιλό μου.
Ήρθες κι εσύ πουλάκι μου. Σε καλό να τους βγει, Μαρία, ξέρω εγώ, ρε πουλάκι μου. Πάντως πάρα πολύ, δηλαδή εγώ όταν έτσι από την αρχή που κάνουν ένα παιδάκι μπούλινγκ από πέρσι, δηλαδή που μου τα έλεγε ο γιος μου, ότι μαμά λέει το βαράνε στα κάγκελα, λέει, το σμπρώχνουνε, λέει, τον χτυπάνε το κεφάλι, του πετάνε, λέει, τον φτύνουν, τον πετάνε μήλα, λέει, στο κεφάλι και τέτοια, σοκαρίστηκα. Και έφτασα να λέω το παιδί μου ότι μην ανακατεύεσαι, γιατί τον είπανε, μην ανακατεύεσαι γιατί θα βρίσκεσαι τον πελάτη σου. Να κάνει πως δεν βλέπει, δυστυχώς. Οι δασκάλοι που είναι εκείνη την ώρα, νομίζω δεν έχουν δάσκαλο έξω στο προάβλιο να βλέπει. Κάτσε να ρωτήσω το γιο μου. Νίκο, να σε ρωτήσω λίγο. Την ώρα του διαλύματος. Υπάρχουν έξω, αλλά προφανώς υπάρχουν, ρώτησα, υπάρχουν δεν ξέρω πόσους, λέει 2-3, δεν ξέρω πόσους υπάρχουν, αλλά δεν τους νοιάζει, θα μιλάνε μεταξύ τους και τέτοια. Και στην Ελλάδα υπήρχανε, αλλά δεν έφτανε, ένας θυμάμαι ήτανε στα πόσα παιδιά σε 2 σχολεία που ήτανε στο δημοτικό. Τώρα περίμενε Μαϊλό, τώρα θα σε βάλω. Περίμενε. Πού είναι οι δασκάλοι όταν τα παιδιά φεύγουν από εμάς, δεν είναι γονείς υπεύθυνοι, οι δάσκαλοι, οι γονείς δεν είναι εκεί. Καλέ, μέσα στο σχολείο γίνεται, σε εμάς μέσα στο σχολείο γίνεται όλο αυτό. Πόσο καιρό κάνει. Έχω φτάσει και παραπάνω, Άλεξ. Σιγά μην τους νοιάζει, είναι δυνατόν να μην υπάρχει υπηρεσία. Έλεγχος και από τους γονείς. Μπα, δεν ελέγχουν, είπαμε. Όχι εκτός σχολείου, μέσα στο σχολείο γίνονται αυτά. Ναι, είναι μέσα και δεν τους ενδιαφέρει. Αυτό σου λέω. Το άλλο μάτωσε όλο το κεφάλι του και δεν ενδιαφερθήκαν. Μόνο καλέσαν το ασθενοφόρο. Αλλού βρέχει. Όταν τα παιδιά φεύγουν από εμάς, ναι, που το διάβασα. Το θέμα των δασκάλων είναι άλλη πικρή ιστορία. Στις 10. Ναι, δεσποινάκι μου. Ναι. Γεια σου, Αγγελικούλα μου, γεια σου, αγάπη μου, τι κάνεις. Συζήτηση στο σπίτι σου, το κάθε παιδί να μπορεί να τον αφαιρεί στο σπίτι και στο σχολείο και στον δάσκαλο. Εντάξει, αυτό για την Ελλάδα ναι, αλλά για εδώ δεν πιστεύω να. Είναι πάρα πολύ ψυχροί οι γονείς, βρε παιδί μου. Πώς να σου το πω, εγώ όταν πρώτο ήρθα εδώ, μου έκανε μεγάλη εντύπωση ότι τα παιδιά πρώτη δημοτικού πηγαίναν μόνα τους. Είτε έβρεχε, είτε χιόνιζε, είτε είχε πάρα πολύ κρύο. Όταν πήγαινα να πάρω εγώ το γιο μου από το δημοτικό, τα πρόσεχα εγώ τα παιδάκια αυτά, γιατί ήταν πρωτάκια ρε παιδί μου.
Με τα χιόνια είχα βγει να πάρω το γιο μου έξω και τα βλέπεις τα καημένα και φορτωμένα. Με το σπορ που έχουν, με τα γάντια, με τα σκουφιά, με το ένα, με το άλλο. Και λέω ρε πουλάκι με αυτά τα παιδιά, και δεν δουλεύαν όλες οι μάνες, ήταν και στο σπίτι ρε παιδί μου. Έτσι τα έχουν νοοτροπία. Τώρα υπάρχει εδώ στη διπλανή οικοδομή ένα παιδάκι, το πηγαίνει στο παιδικό η μαμά, πόσο να είναι, 2,5-3 χρονών να είναι. Το πήραν ποδήλατο, δίπλα είναι η μάνα με το ποδήλατο και το κοριτσάκι το βλέπεις, το μαθαίνει το δρόμο. Του λέει stop, περνάνε αυτοκίνητα ρε παιδί μου, δεν θα περνάνε αυτοκίνητα, ακούω ρε παιδί μου, αυτό λέει γιατί το κρατάει κιόλας για να μην περάσει το παιδάκι απέναντι. Τώρα 3 χρονών τι καταλαβαίνει. Και το μαθαίνει από τώρα. Το πήραν ποδήλατο και το μαθαίνει από τώρα. Να το κάνει ας πούμε αυτοεξυπηρετούμενο, αλλά εγώ δεν θα το έστελνα ρε παιδί μου, το παιδί μου πρώτη δημοτικού μόνο του. Πού ξέρω τι γίνεται στο δρόμο, αν και δεν έχουν ακουστεί ανομαλίες και τέτοια, αλλά το οτιδήποτε, μπορεί να ζαλιστεί το παιδάκι, μπορεί παιδάκι να μην προσέξει και να περάσει με το κόκκινο στον απέναντι δρόμο. Σωστά Λιτσάκι μου, ναι, Άλεξ, δεν έχει σημασία ο χρόνος, αλλά η προσωπικότητα και το τι βλέπεις εσένα το κοινό. Ναι, κάντε like, καλέ, κάντε, γεια σου Αμαλία μου. Αυτό σκέφτηκα, 450. Εγώ ρωτάω για να ξέρω πόσο καιρό θέλει κτίσιμο. Άλεξ, τι θέλεις να πεις, το ρωτήσε YouTuber, 5 χρόνια εγώ είμαι εδώ, κάνω live τα τελευταία 3 χρόνια, τόσο. Και βλέπεις είμαστε όλοι γονείς, είμαστε όλοι μαμάδες, μπαμπάδες, γιαγιάδες έχουμε, οπότε αν εσύ έχεις ένα κανάλι που είναι με παιχνίδια και τέτοια, δεν ενδιαφέρει τον κόσμο αυτό. Τα πιτσιρίκια πιο πολύ ας πούμε έτσι ασχολούνται με αυτά. Γεια σου αγαθή μου, επίσης αγάπη μου. Ευθύνη όλοι έχουν, ακόμη και οι μαθητές που βλέπω και δεν μιλάνε. Γεια σου Βάσια μου, γεια σου. Αχ, χαίρομαι πάρα πολύ παιδιά που βλέπω καινούργια ονόματα να γράφετε. Τα αφήνουν να σκληραγωγηθούν, ναι. Δεν το αναφέρουν στο σπίτι, δεν ρωτάνε οι γονείς πώς θα περνάνε στο σχολείο, σωστό Βάγια μου. Πικρή είναι η ιστορία των γονέων που αδιαφορούν για τα παιδιά τους, ναι. Έχουν και άλλη κουλτούρα. Περαστικά σου. Καλύτερα να είσαι από πάνω. Μία φορά θα τύχει στραβή. Ανευθυνότητα είναι αυτό, τα παιδιά δεν τα αφήνουν μόνο τους τόσο μικρά. Άρα, μπράβο, ναι ρε Χρυσάνθη, μεγάλη ανευθυνότητα. Τώρα να βρέχει καταρραπτωδός και να βλέπεις τα πουλάκια μου. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω, πολύ λιγώνομαι ας πούμε να βλέπω τα μικρούλια να είναι μόνα τους απροστάτευτα στον δρόμο. Γιατί αλλιώς κόβει έναν μεγάλο ρε παιδί μου στη βροχή και όταν είχε και κεραυνούς και τέτοια, αλλιώς θα προστατέψει ο ενήλικας το παιδί δίπλα και αλλιώς να είναι στο έλεος του Θεού. Δεν μπορώ να βλέπω τέτοιο. Ότι οι γονείς δουλεύουν, μπορείς να βάλεις, όπως υπάρχουν και σχολικά. Είναι άλλοι γονείς που δουλεύουν και τα βλέπεις εδώ δίπλα μας στο σχολείο, αλλά και στο σχολείο που πήγαινε και ο μικρός, έβλεπες ρε παιδί μου ότι έχουν σχολικά και τα πηγαίνουν, τα φέρνουν. Μπορούσαν και έτσι. Δηλαδή είναι ανεπίτρεπτο τώρα ένα παιδάκι πρώτης, Δευτέρας δημοτικού να να πηγαίνουν έρχονται μόνα τους. Δεν ξέρεις τι κινδύνους υπάρχει. Μπορεί να γίνει ένα σεισμός, λέμε ρε παιδί μου. Καλά, εγώ δεν έπαθα κοκομπλόκο που ήταν οι σιρήνες και ήθελα να πάρω παραμάσκαλα το μάλλο και να τρέχω στα παιδιά μου. Που κάνανε τις δοκιμές. Άλλο και το τι πέρασα. Τι λαχτάρα ήταν αυτή. Ήθελα να πάρω το τέτοιο και να σηκωθώ να φύγω, να πάρω το μάλλο και να πάω να βρω τα παιδιά μου. Αυτή είναι... Δεν μπορώ εγώ έτσι. Αχ, Μάιλο, σε ξέχασα, έλα αγάπη μου τώρα, περίμενε.
Περίμενε, Μαϊλούκα μου, περίμενε αγάπη μου. Τώρα περίμενε. Θα πάρουμε φωτιά εδώ, Μάιλο, περίμενε, περίμενε. Μαϊλουκά. Περίμενε. Άντε, έλα, ανυπόμονη κι εσύ. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσεις μόνο αυτές, δεν είναι Ελληνίδες μάνες, έτσι. Γεια σου Πόντια, γεια σου κορίτσι μου. Εδώ τα διώχνω από το 18 στο σπίτι, άλλο και τούτο. Ναι πουλάκι μου, τώρα κάτσε να βάλω το μικρό. Άλλο και τούτο, τα διώχνουν από το σπίτι. Α, δεν μπορώ έτσι. Πόσα παιδάκια έχεις, Πόντια? Αδιάφοροι, ναι. Για να πάρουν τη ζωή στα χέρια τους, αλλά πολύ μικρά τα μαθαίνουν. Η δουλειά και τα παιδιά, αν δεν έχουν προστασία από το σπίτι, τότε πού θα ζητήσουν τη βοήθεια όταν υπάρχει αδιαφορία, έτσι. Λέα! Τι να σου δώσω να φας? Τι να το παιδί μου αυτό να φάει? Τι να το δώσει η μαμά αυτό το παιδί να φάει? Της πατατούλα? Γεια σου Μαριλού. Ένα αγοράκι, να το χαίρεσαι αγάπη μου. Έλα λάκκο μου. Πρόσεχε τώρα μην το ρίξεις, ναι. Άρα Δέσποινα, μένε κόρη μου είναι μικρή, 20 χρονών, σπουδάζει σε άλλη πόλη και της λέω στείλει μου μήνυμα όταν γυρίσεις από έξοδο. Γιατί έτσι ρε Χρυσάνθη μου, έτσι. Και η παιδεία και η οικογένεια έχουν βαθιά και σοβαρά ζητήματα, οπότε δύσκολα τα πράγματα. Ναι ρε Δεσποινάκι μου. Είμαι λίγο κρυμμένη, περαστικά στο βαθύ. Ούτε Γερμανίδες ούτε Ελληνίδες είναι σωστά κάτι το ενδιάμεσο, γιατί και η υπερπροστατευτικότητα των Ελλήνων είναι πρόβλημα για την υγιή ψυχολογική ανάπτυξη ενός παιδιού. Νικολέτα μου, συμφωνώ, αλλά δεν συμφωνώ ένα παιδάκι 6 χρονών να το αφήσεις μόνο του στον δρόμο να εκτίθεται, γιατί εκτίθεται, έτσι. Σίγουρα υπάρχει, ας πούμε εδώ που ζούμε, εδώ που υπάρχουν πάρα πολλοί αλκοολικοί, υπάρχουν πάρα πολλοί ψυχικά άρρωστοι στο μυαλό. Ας πούμε έχει τύχει, ως συνήθως έρχονται μαζί τα παιδιά μου εμένα, μέσα λέει στο λεωφορείο ήταν μία γιαγιά η οποία λέει, τι έχεις αγάπη μου, τι έχεις Μάιλο, τι έπαθες, τι έπαθες το παιδάκι μου αυτό το μας. Και ήρθε λέει και μας έπιασε, λέει μπουρου, δεν ήταν καλά στο μυαλό. Μπουρου, απλώς σηκωθήκαμε, λέει, αλλάξαμε θέσεις και φύγαμε, λέει. Αυτή αν τους τη βίδωνε ρε παιδί μου έτσι και έβγαζε ένα μαχαίρι. Ή ας πούμε δεν ξέρω εγώ τι. Εδώ εγώ τις βλέπω και τις φοβάμαι. Έχουμε απέναντι εδώ πέρα μία που είναι τέτοιο. Δεν στέκει καλά στα μυαλά της η γυναίκα. Και εγώ που είμαι μεγάλη, 42 χρονών, τη φοβάμαι γιατί ερχόμαστε πολύ συχνά τέτα-τέτρα, παιδί μου, και κάθεται ακριβώς απέναντι από τον μπαλκόνι μου και αλλάζω, δεν την κοιτάω, αλλάζω, ας πούμε, γιατί μπορεί να έχει αιμονές. Κατάλαβες. Τώρα για σκέψου τώρα ένα παιδάκι 6-7 χρονών να είναι μόνο του. Δηλαδή τώρα στα 3 και στα 4 να το σκληραγωγήσεις, έτσι, θα καταλάβει. Όχι βέβαια, πρέπει να έχεις κάποια ηλικία για να καταλάβεις τον κίνδυνο.
Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και λάθος αυτό, αλλά εγώ αυτό ας πούμε. Εντάξει, δεν είπαμε να τα κάνουμε μαμάκιδες ή να τα έχουμε κλεισμένα στο σπίτι μέσα και τα λοιπά, αλλά εμείς ως μεγαλύτεροι που είμαστε μας κόβει περισσότερο από ένα παιδάκι 6-7 χρονών και 10 χρονών ακόμα. Τα πρώτα, για να φάει αυτό δεν είναι όλες οι Γερμανίδες, αλλά οι περισσότερες μαμάδες. Θέλει μεγάλη προσοχή. Έτσι ρε Μαλία μου. Χρυσάνθη δική μου είναι, ζει στο εξωτερικό και κάνω ακριβώς το ίδιο. Ναι. Για να μην τους επιβαραίνουν. Ναι, Ελενάκη. Αυτό τα διώχνουνε. Γεια σου, Βεατρίκη μου. Καλή Κυριακή. Γιατί ο άλλος τρελός στην Αμερική ψυχάκης δεν έσφαξε την κοπέλα. Αχ, κι αν δεν έκλαψα με αυτή την κοπέλα. Κι αν δεν έκλαψα με αυτό το κοριτσάκι. Άστα. Άστα. Γεια σου, Ραμέλτζου. Με λίγα λόγια δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Κανείς δεν τη βοήθησε, κανείς. Όσα κιλά μαλάκας είσαι εσύ. Μα. Ερώτηση είναι αυτή. Η κόρη μου πήγε να παίξει μια φορά σε ένα γερμανικό, έτρωγα. Άσε από ψυχάκιδες, άστο. Έτρωγαν, δεν της είπαν κάτσε να φας, περίμενε να τελειώσουν. Έλαντε. Κυρία Δέσποινα, χαμός γίνεται στην Καλαμαριά από κλέφτες και ενώ όλος φοβόμαστε πια να κυκλοφορήσουμε γιατί δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Εχθές με πήρε τηλέφωνο ο πατέρας μου λέει άσε λέει έγινε ληστεία λέει εδώ. Εγώ νόμιζα ότι έγινε κάπου εκεί στο σπίτι μας ας πούμε. Πού βρε πατέρα μου λέω έγινε ληστεία. Άσε λέει τη στάδε λέει από πάνω λέει είναι η ψιά της και έτσι και έτσι. Τα βλέπεις του λέω. Δεν φωνάζουμε λέω μιλάμε και λες ας πούμε σήμερα πήγα να πάρω τη σύνταξη ή θα πάω τη Δευτέρα να πάρω τη σύνταξη. Γιατί ακούνε του λέω, όχι εμένα δεν μ' ακούνε λέει. Τι να σου πω χριστιανέ μου του λέω. Τι να σου πω, θα την πάθεις καμιά φορά αλλά από το κεφάλι σου θα είναι. Και στη Θεσσαλονίκη γίνονται πάρα πολλές. Επειδή σας άκουσα πριν σας γράψω ήθελα να σας πω ότι τα παιδιά μας δεν έχουν ποτέ ηλικία για μας τους γονείς. Συμφωνώ, Βεατρίκη. Εννοείται. Πουλάει ζυγαριές μάλλον. Ναι, Βεατρίκη μου.
Αχ, το ίδιο ακριβώς με τον μπαμπά μου, δεν ακούει καλά, μιλάει δυνατά και όλη η γειτονιά και οι περαστικοί μαθαίνουν το πάντα. Αυτό ακριβώς και ο πατέρας μου, άστα. Εμείς είμαστε και βροντόφωνοι. Βρε, του λέω, δεν θα λες τίποτα, θα πάω εκεί, θα πάω εκεί. Δεν καταλαβαίνεις, εγώ τα λέω, εγώ τα ακούω. Άσε. Άσε. Δεν καταλαβαίνουν οι μεγάλοι άνθρωποι, πραγματικά. Του λέω, αν πάθεις κάτι, θα είσαι άξιος της μοίρας σου. Λοιπόν, τελειώσαμε. Τα κλείσα τα πάντα. Νίκο, ωραίες πατάτες. Ναι. Ναι. Φουλόρες, μάλιστα. Μπράβο. Συλλαλάκο μου. Σούπερ. Μπράβο, πλύνεις και τα χεράκια σου μετά, ναι. Αχ, μάνα μου. Εσύ, Μάιλα, που δεν έφαγες τίποτα. Ναι, το παιδί μου. Το παιδί μου είναι η ζωή μου, θα το προσέχω μέχρι να φύγω από τη ζωή όσο χρόνο κι αν είναι, έτσι. Μήπως χρειάζεται ακουστικά ο άνθρωπος. Όχι! Και να χρειάζεται δεν βάζει. Εδώ δεν έχει δόντια ο μπαμπάς μου, δεν μπορεί. Γενικότερα είναι πάρα πολύ νευρικός ο μπαμπάς μου και δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Και πώς μασάει, ρε παιδί μου. Εκείνος ξέρει πώς μασάει. Δεν μπορεί να βάλει. Έτσι λέτε τα παιδιά μας είναι η ζωή. Και ότι θα σε ακούσει. Και ο δικός μου θυμώνει που το συμβουλεύω. Άστα, Ελένη, άστα. Άστα. Για μένα. Μαλάκα μου, τι έχεις, αγάπη μου. Τι έχει το παιδί μου αυτό. Τι ρώτησε, ρε παιδιά, η πόντια, δεν κατάλαβα. Εμένα η πεθρά μου είναι πήγαν να την εξαπατήσουν και κάλεσε την αστυνομία. Μπράβο, και εμένα να τον εξαπατήσουν τηλεφωνικά δεν έχει τύχει και τους βρίζει. Δεν τέτοιο, αλλά να τον κλέψουν μπορούν, βέβαια, αφού φωνάζει. Τι το παιδάκι μου το όμορφο αυτό. Ελένη, καλά είναι, μόλις γυρίσαμε από έξω για φαγητό. Φοβάμαι μην μου ανεβάσει πίεση έτσι όπως κάνει και θα τρέχουμε, ναι. Έχω μπλέξει με δουλειές. Δουλειές κάνεις, Αμέλεια. Όχι, στον δρόμο ήταν και της λέγανε ότι ήταν φίλος του λογιστή μας. Έξυπνη η πεθερούλα. Μπράβο όμως. Τι ρώτησες, Πόντια, δεν κατάλαβα. Τσακάλι, πεθερά, ναι.
Αχιλλέα, χαμήλωσέ το γιατί ίσως πιάνει τον ήχο και δεν θα βάλει υπότιτλους. Δεν θα βάλει υπότιτλους που μετά μπαίνουν τα κοριτσάκια, λέω. Μπαίνουν τα κορίτσια μου και λένε δεν μπήκε υπότιτλους να δούμε το live. Και το YouTube δεν βγάζει γιατί ή θα ακούει, ας πούμε έτσι, αχνά μουσική ή ας πούμε αυτά τώρα που βλέπει το μικρό. Ίσως μπορεί να μην βγάλει, όχι Δέσποινα, δεν είναι τρόλι πόντια. Ναι, τι ρώτησε αυτό, δεν κατάλαβα, τι ρώτησε. Ελένη, τώρα κάνει το σπίτι του Λουτρακίου μετά της Αθήνας. Αχ, καλή δύναμη, Αμαλία. Γεια σου, Μαρία. Κάτσε, λέει, να πάρω το γιο μου που είναι αστυνομικός να σε ενημερώσουμε. Μπράβο, όχι Δέσποινα, ναι. Το ξέρω, δεν είναι τρόλ. Κορίτσια, χθες το βράδυ μπήκαν κλέφτες στο σπίτι της κουνιάδας μου μέσα. Οι άνθρωποι χαμπάρι δεν πήραν, μεγάλη αναστάτωση. Άστα και εμένα με έχουν κλέψει, μεγάλη αναστάτωση, δεν λες τίποτα. Ευτυχώς εγώ δεν έχω τίποτα σε σχέση με εδώ, παιδιά. Εδώ δεν μπαίνουνε. Όταν είχαμε πάει πέρσι τα Χριστούγεννα στην Ελλάδα, αφήσαμε εδώ και τέλος πάντων κάποιες οικονομίες και χρυσά, η σταυρή των παιδιών μου, γιατί τα πήρα από τον μπαμπά μου. Και έτσι πως ήρθαμε στο σπίτι, έτσι τα βρήκαμε. Βέβαια εντάξει τα βάλαμε σε μια κρυψώνα, αλλά θέλω να σου πω. Έτσι, πάλι άλλη φορά στο παλιό το σπίτι που είχαμε φύγει για το καλοκαίρι εδώ πέρα, ξέχασα παιδιά για το καλοκαίρι εδώ. Για τα Χριστούγεννα ήταν στο άλλο το σπίτι, που μόνο απλώς κλείσαμε την πόρτα και υπήρχαν λάπτοπ των παιδιών, δεν ξέρω τι άλλα παιχνίδια τέλος πάντων ηλεκτρονικά έχουν και έτσι πως τα αφήσαμε έτσι κάνουμε, δεν ξέρω. Είναι πιο καλύτερα τα πράγματα εδώ, δεν κάνουν κλεψιές. Συμφωνεί η Σοφία μου? Στην Ελλάδα λέει θα το κάνω. Παιδιά δεν υπάρχει και είναι αρκετά μεγάλη. Μπράβο της! Σώστα φρένα, έχει μια μέρα δες να δείξε μας το διαιτολόγιο του Μάιλου, του τρώει πόσο τρώει και τι του αρέσει. Νικολέτα, τίποτα. Ο Μάιλο τρώει κάθε βράδυ, μία φορά. Του βάζω από την τροφή του 100 γραμμάρια τέλος πάντων, του βάζω από την τροφή του. Και ενδιάμεσα ο Γιάννης του δίνει ψωμί. Ψωμί και καμιά, κλείσε και την πόρτα της κουζίνας, ναι. Και ας πούμε έτσι λίγο κρεατάκι αν του δώσει, όχι ποσότητα, λίγο ας πούμε, αυτό. Πόντι, απλά επειδή μπαίνεις πρώτη φορά στο κανάλι και δεν σε ξέρει να ανησυχείς όλα καλά κορίτσι μου. Α, ναι. Επειδή μπαίνεις πρώτη φορά βλέπω κι εγώ το κορίτσι αυτό. Αυτό είναι ανοιχτό. Ποιο? Το τέτοιο που μαγειρεύεις. Το μάτι, το έκλεισα, τώρα θέλει λίγο, το πιάτο το έβαλες παραδίπλα. Ναι. Θέλει λίγο καίει ας πούμε ακόμα το μάτι, η εστία γι' αυτό. Γιατί? Καίει, πρέπει να κάνει, ενώ το μάτι είναι κλειστό, πρέπει να κρυώσει η εστία, για αφού μαγείρευε τόση ώρα, γι' αυτό έχει το κόκκινο εκείνο εκεί. Μόλις βλέπεις την κόκκινη ένδειξη και δεν βάζεις τα χέρια σου πάνω ή θα κουμπίσεις πιάτο πλαστικό, ας πούμε, γιατί θα καεί. Ναι. Δηλαδή είναι κλειστό, αλλά γι' αυτό. Είναι κλειστό, αλλά είναι η πυράδα, ρε παιδί μου, της εστίας, πώς να σου το πω. Θέλει ώρα να κρυώσει, γιατί μαγείρευε εκεί πάνω. Αλλά το μάτι είναι κλειστό. Ναι. Τον μπαμπά μου τον πήραν τηλέφωνο, του είπαν ότι χτύπησε ένα παιδί με το αυτοκίνητο για να δώσει λεφτά για να μην πάνε φυλακή. Τους είπε μέσα να τη βάλετε για να μάθει, αφού εγώ δεν οδηγώ. Μπράβο! Την ξέρω την Πόντι από άλλα live που κάνουνε, δεν είναι τρόλ. Α, μάλιστα. Α, Ιωάννα, ωραία. Ναι, καλά τους είπε. Και έτσι που λέτε.
Ναι, κάνω live, τι θες. Εντάξει. Λοιπόν, τέλος πάντων, θα σας κλείσω. Αχ. Η Ιωάννα είπε σου έχεις μωράκι, θα μας πεις πόσο είναι, αν θες βέβαια. Θα σε αφήσουμε να φας. Ναι. Για πες μας η Ιωάννα, είναι μικρούλι το μωράκι σου. Πολύ μικρούλι δηλαδή είναι. Καλή Κυριακή, καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ που ήσασταν στο live. Και πέρασε ευχάριστα η ώρα. Α, είναι 2 μηνών. Αχ, είναι μικρούλικο καλέ. Αχ, ψυχούλα μου, μωρέ. Αχ, να σου ζήσει ρε Ιωάννα μου. Αχ, είναι μικρούλικο πολύ. Αχ. Και να ξεκουραστώ, τι να ξεκουραστώ, πλυντήρια τώρα με περιμένει, του βάλω στο τεχνοτήριο, έπλυνα τα πατάκια, τα άπλωσα. Χθες έπλυνα του Γιάννη τα του φορτηγού. Καλά θα είναι, αλλά σημάζεμα την κουζίνα και όλα τα σχετικά. Γεια σου Τάβλα, τι καλά εσύ. Λοιπόν, θα σας αφήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρεούλα. Τα φιλιά μου. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Εμείς καθόμαστε από αύριο, 2 εβδομάδες και θα γίνει τρολοκομείο, καταλαβαίνετε. Αυτά. Καλή συνέχεια.